Ο Δίας θα αφανίσει αυτό το γένος, όταν οι άνθρωποι θα γεννιούνται με γκρίζους κροτάφους. Αυτή η προφητεία του Ησιώδου γράφτηκε πριν 2.800 χρόνια. Αλλά σήμερα, στην εποχή της ψηφιακής ύψης, μοιάζει σαν αυριανή είδηση. Μας έμαθαν ότι η μυθολογία είναι απλώς παραμύθια για να κοιμούνται τα παιδιά. Τι θα γινόταν όμως, αν σας έλεγα ότι τα αρχαία κείμενα είναι αποκρυπτογραφημένα εγχειρίδια επιβίωσης? Περίπου 2.800 χρόνια πριν, ο Ησίωδος στο έργο του «Έργα και ημέρες» περιέγραψε την ιστορία της ανθρωπότητας όχι ως μια ευθεία γραμμή εξέλιξης, αλλά ως μια σταδιακή πτώση. Χώρισε την ιστορία μας σε 5 γέννη, 5 διαφορετικές εκδόσεις του Matrix, 5 διαφορετικά timelines. Σήμερα βρισκόμαστε στο τελευταίο, στο σιδηρό γένος. Κι αν ενώσουμε τα κομμάτια του παζλ, ο Ησίωδος προέβλεψε ακριβώς αυτό που είδαμε στο βίντεο για το Project Looking Glass. Την εποχή που το σύστημα θα τερματίσει και οι θεοί θα πατήσουν το κουμπί του reset. Κρατηθείτε, γιατί η ιστορία που ξέρετε τελειώνει εδώ. Ας δούμε τα 5 γέννη μέσα από το πρίσμα της απαγορευμένης ιστορίας. Το χρυσό γένος, η εποχή του χρόνου. Οι άνθρωποι δεν γερνούσαν, ζούσαν σε μια κοινωνία υψηλής τεχνολογίας και δόνησης. Ο Ησίωδος λέει ότι όταν έφυγαν, έγιναν οι αόρατοι φύλακες της γης. Οι Watchers, παρατηρητές που συναντάμε στους Σουμέριους, είναι αυτοί που μας ελέγχουν μέχρι σήμερα πίσω από το πέπλο της ορατής πραγματικότητας. Το αργυρό γένος, εδώ το Matrix ραγίζει. Οι άνθρωποι αρνήθηκαν να λατρέψουν τους θεούς. Ήταν η πρώτη μεγάλη ανταρσία κατά της ελίτ. Οι θεοί τους κατέστρεψαν και τους έστειλαν να ζουν κάτω από τη γη. Κρατήστε το αυτό, γιατί είναι οι ίδιες τοποθεσίες που οι αισθητήρες του Looking Glass δείχνουν σήμερα ως τυφλά σημεία. Γιατί η ελίτ φοβάται ότι κρύβεται εκεί κάτω? Το χάλκινο γένος, το γένος του απόλυτου πολέμου, σκληροί με όπλα που σκορπούσαν τον όλεθρο. Στη Μαχαμπαράτα περιγράφονται τα βιμάνας, υπτάμενα σκάφη που θυμίζουν τα σημερινά UAP. Το χάλκινο γένος δεν καταστράφηκε από θεούς. Αυτό καταστράφηκε από έναν αρχαίο πυρηνικό πόλεμο. Αλλά το πιο τρομακτικό δεν είναι ο πόλεμος. Είναι αυτό που βρήκε η ελίτ στις ανασκαφές του Ιράκ και συνδέεται με το DNA του επόμενου γένους. Πριν φτάσουμε στο σήμερα, υπήρξε μια παρένθεση. Το γένος των ηρώων. Οι Μύθεοι, Ηρακλής, Αχιλλέας. Πώς γεννήθηκαν ξαφνικά αυτοί οι υπεράνθρωποι? Μήπως μιλάμε για μια γενετική αναβάθμιση, μια ένεση DNA από τους δημιουργούς, τους Ανουνάκι, σε μια απέλπιδα προσπάθεια να σώσουν το timeline πριν καταρρεύσει? Αυτό το γένος αποσύρθηκε στα νησιά των Μακάρων, μακριά από τη δική μας διάσταση. Και κάπως έτσι φτάνουμε σε εμάς.
στο τελικό στάδιο του πειράματος, το σιδηρό γένος. Ο Ησίωδος ήταν ξεκάθαρος. Οι άνθρωποι θα μοχθούν μέρα νύχτα. Η δικαιοσύνη θα ανήκει στους δυνατούς. Η Εδώς θα εγκαταλείψει τη γη. Μιλάει για την εποχή μας, την εποχή της ψηφιακής σκλαβιάς, όπου η ελίτ ρουφάει την ενέργειά μας μέσω χαμηλών συχνοτήτων. Εδώ είναι που η προφητεία γίνεται ανατριχιαστική. Άνθρωποι που γεννιούνται με γκρίζους κροτάφους. Δεν μιλάμε για το χρώμα των μαλλιών. Μιλάμε για την ψηφιακή γύρανση. Σήμερα τα παιδιά δεν έχουν αθωότητα. Τα μυαλά τους γερνούν πρόωρα μέσα στον βούρκο των social media και του ψηφιακού ελέγχου. Η ελίτ έχει φροντίσει γι' αυτό. Μας γερνάνε τις ψυχές μέσω των αλγορίθμων. Όπως ακριβώς εξηγήσαμε στο βίντεο για το Project Looking Glass, η ελίτ γνωρίζει πότε το σύστημα τερματίζει. Ξέρουν ότι ο Δίας ή όποια δύναμη ελέγχει αυτό το Matrix ετοιμάζεται να κάνει reset στο σιδηρό γένος. Γι' αυτό πανικοβάλλονται. Γι' αυτό χτίζουν καταφύγια. Ξέρουν ότι η ώρα του τερματισμού έχει φτάσει και το timeline δεν τους ανήκει πια. Ο Ησίωδος δεν έγραψε ποίηση. Έγραψε το χρονοδιάγραμμα του τέλους μας. Αλλά η ιστορία δεν σταματά στα αρχαία κείμενα. Αν οι θεοί μας χρησιμοποιούν ως πειραματόζωα από την εποχή του Χρυσού Γένους, πού βρίσκονται σήμερα οι απόγονοι των Χάλκινων και των Αργυρών που συνεργάζονται με τις σκιές? Πού είναι τα εργαστήρια όπου η σύγχρονη ελίτ ετοιμάζει τη δική της επιβίωση εις βάρος μας? Η απάντηση κρύβεται βαθιά κάτω από την έρημο του Νέου Μεξικού και θα τη μάθετε με κάθε ανατριχιαστική λεπτομέρεια στο επόμενο επεισόδιο. Αν νιώθεις ότι το δικό σου timeline αλλάζει ακούγοντας αυτές τις αλήθειες, κάνε like τώρα για να σπάσουμε τον αλγόριθμο της λύθης. Κάνε subscribe και μείνε σε εγρήγορση. Το σιδηρό γένος ξυπνάει. Εμείς ελέγχουμε το timeline. Δείτε και αυτό το βίντεο, έχει πολύ ενδιαφέρον.